Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, στο κανάλι μας, εδώ στο YouTube, που θέλω να το αισθάνεστε και δικό σας. Αυτό το βίντεο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί θα δούμε πολλούς έξυπνους τρόπους για να εξοικονομήσετε ενέργεια μέσα στο σπίτι. Νομίζετε ότι τους ξέρετε, ότι τους έχετε ακούσει όλους, αλλά δεν τους έχετε, γιατί σας έχω πάρα πολλούς έξυπνους τρόπους να γλιτώσετε χρήματα. Το κέρδος είναι διπλό, αφού όσο περισσότερη ενέργεια εξοικονομείτε, τόσο λιγότερα χρήματα πληρώνετε και κάνετε και πολύ καλό στον πλανήτη. Κάντε like, subscribe, πατήστε και το καμπανάκι και ξεκινάμε αμέσως τώρα. Ξέρετε ότι το σπίτι σας είναι γεμάτο βαμπύρ, έτοιμα να σας ρουφήξουν όχι το αίμα, αλλά το ρεύμα? Τηλεοράσεις, λάπτοπ, φορτιστές, καφετιέρες, βραστήρες, τοστιέρες, δεν ξέρω που βγαίνουνε, αλλά κάποτε γύρω βγαίνουν όλα αυτά. Καταναλώνουν όλα αυτά ρεύμα, ακόμα και όταν βρίσκονται σε λειτουργία stand-by, δηλαδή στην αναμονή. Αυτό συμβαίνει γιατί έχουν μέσα τους, στο εσωτερικό τους, κάτι πολύ μικρά απέσια πραγματάκια, απαραίτητα, τα λέω όμως απέσια γιατί αυτά τραβάνε το ρεύμα, που λέγονται μετασχηματιστές, οι οποίοι χρησιμοποιούν μικρές ποσότητες ενέργειας πάντα όταν είναι συνδεδεμένη η συσκευή στην πρίζα. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα τώρα που δεν θα σας αρέσει καθόλου. Εμένα δεν μου άρεσε καθόλου και μετά από αυτό βγάζω την τηλεόραση από την πρίζα πάντα. Έχετε λοιπόν την τηλεόραση ανοιχτή, ας πούμε ότι βλέπετε 3 ώρες τηλεόραση την ημέρα και μετά την κλείνετε. Όσο η τηλεόραση βρίσκεται σε λειτουργία αναμονής, δηλαδή τις υπόλοιπες 21 ώρες της ημέρας, καταναλώνει ενέργεια όση και το 40% με αυτό που κατανάλωνε όσο ήταν σε λειτουργία. Να το πω απλά, βλέπετε 3 ώρες τηλεόραση. Τις υπόλοιπες 21 ώρες που είναι κλειστή η τηλεόραση, καίτε το 40%. Δηλαδή σχεδόν το μισό ρεύμα από όσο βλέπετε τηλεόραση. Δεν είναι καθόλου καλό αυτό. Λοιπόν, γενικά να θυμάστε ότι όλες οι συσκευές που βρίσκονται στην πρίζα, ακόμα και όταν δεν λειτουργούν, κοστίζουν. Και μάλιστα, ακούστε αυτό, πληρώνουμε κατά μέσο όρο 220 ευρώ το χρόνο. Εντάξει, 220 ευρώ το χρόνο για όλες τις συσκευές που δεν χρησιμοποιούμε και τις έχουμε απλά στην πρίζα. Γι' αυτό λοιπόν, καλό είναι να τις απενεργοποιείτε εντελώς, δηλαδή βγάλτε τις από την πρίζα και έτσι θα έχετε το κεφάλι σας ήσυχο και το πορτοφόλι σας πιο γεμάτο. Μια πολύ έξυπνη λύση, όπου αυτό είναι εφικτό, στην τηλεόραση παραδείγματος χάρη. Η τηλεόραση συνήθως δεν είναι μόνο τηλεόραση, είναι η τηλεόραση, είναι ο αποκωδικοποιητής της συνδρομητικής, είναι τα ηχεία, είναι πολλά πράγματα μαζί, οπότε τοποθετείτε όλες τις πρίζες εκεί σε ένα πολύμπριζο και συγκεκριμένα σε ένα πολύμπριζο που έχει και διακόπτη, για να μην τα βγάζετε όλα από τον τοίχο από την πρίζα και απλά κάθε φορά που θέλετε να κλείσετε τηλεόραση και όλα αυτά, κλείνετε τον διακόπτη. Αυτό ακριβώς κάνω στο σπίτι. Έχω συνδέσει τηλεόραση και όλα τα άλλα τα μηχανήματα που είναι γύρω-γύρω πάνω στο πολύμπριζο, κλείνω το διακόπτη και κλείνουν όλες μαζί. Βέβαια υπάρχουν και οι πολύ πιο ενεργοβόρες συσκευές από την τηλεόραση, με πρώτη και καλύτερη, ποια λέτε εσείς? Τι βραστήρας, ο θερμοσύφωνας. Ο θερμοσύφωνας, παιδιά, είναι απίστευτος και πάρα πολύ, γι' αυτό προσοχή. Μην τον αφήνετε ανοιχτό πολλή ώρα, γιατί θα το πληρώσετε ακριβά. Και θα σας πω σε λίγο ένα φανταστικό κόλπο που το έχω κάνει στο σπίτι και δεν έχω πια να σκέφτομαι τον θερμοσύφωνα. Δεν είναι όμως μόνο ο θερμοσύφωνας. Υπάρχουν και άλλες συσκευές που όσο τις σκέτε, τις πληρώνετε πάρα πολύ ακριβά. Εντάξει, τώρα δεν σας λέω να μην χρησιμοποιείτε ποτέ αυτές τις συσκευές, αλλά τι θα κάνετε τώρα, δηλαδή δεν θα πλένεστε το χειμώνα, δεν θα ανάβετε το θερμοσύφωνα, αν δεν έχετε ηλιακό? Δεν γίνεται. Σύνεση χρειάζεται και μερικά πολύ έξυπνα tips που θα σας δώσω τώρα και όλα θα πάνε καλά. Πάμε λοιπόν να τις δούμε με τη σειρά. Ο θερμοσύφωνας λοιπόν καταναλώνει, κρατηθείτε, από 3.000 έως 5.500 βατ την ώρα, αναλόγως τον ηλεκτρικό θερμοσύφωνα που έχετε. Εντάξει, καταλάβατε έτσι, χρειάζεστε, άστο. Αυτό που θα σας γλιτώσει από πολλά έξοδα και σπατάλη ενέργειας είναι ο ειδικός χρονοδιακόπτης για τον θερμοσύφωνα. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα, ρυθμίζετε πόση ώρα θέλετε να είναι ανοιχτός ο θερμοσύφωνας, 20 λεπτά, 15 λεπτά, 30 λεπτά. Να σας δώσω μια συμβουλή. Αν είσαστε μόνοι σας στο σπίτι, 15-20 λεπτά είναι μια χαρά για το θερμοσύφωνα. Αν είσαστε οικογένεια, χρειάζεται παραπάνω. Βάζετε λοιπόν τον χρονοδιακόπτη ασφάλεια στον χρόνο που εσείς θέλετε, ας πούμε 20 λεπτά, και μετά από 20 λεπτά το χρονόμετρο ρίχνει την ασφάλεια μόνο του. Εντάξει, παιδιά, είναι φανταστικό. Εμένα μου έχει λύσει τα χέρια και δεν αγχώνομαι πλέον. Μην ξεχάσω να σας πω ότι αυτός ο χρονοδιακόπτης τοποθετείται από ηλεκτρολόγο. Δεν μπορείτε να το κάνετε εσείς. Οκ. Πάμε τώρα να δούμε τον φούρνο. Ο φούρνος λοιπόν καταναλώνει και αυτός, καλά να είναι,
από 2.200 βατ έως 4.000 βατ την ώρα, αναλόγως πάλι το φούρνο που έχετε. Οπότε, προσέξτε. Δεν είναι ανάγκη κάθε μέρα να κάνετε φοβερά τσιμπούσια και να χρησιμοποιείτε το φούρνο. Τώρα, αν θέλετε εσείς κάθε μέρα να ψήνετε μοσχαράκι στη γάστρα, αρνάκια και γιουβέτσια, που θέλουν και 2 και 3 ώρες να μαγειρευτούν, πολύ ωραία, καλή σας όρεξη, αλλά σας προειδοποιώ ότι εκεί που έχει φτάσει το ρεύμα, καλύτερα να τα πάτε να τα φάτε σε ταβέρνα παρά να τα φτιάχνετε στο σπίτι. Ίσως λοιπόν να μην το περιμένετε αυτό που θα σας πω, αλλά το αερόθερμο είναι πάρα πολύ κοστοβόρο, αφού καταναλώνει από 2.000 έως 3.000 βατ. Το καταλαβαίνω, ξέρω πόσο ευχάριστη είναι η αίσθηση να κάθεσαι και να σε αγκαλιάζει ο ζεστός αέρας, όμως έλα που τελικά δεν λέει και πάρα πολύ και ξέρετε, θα σας κάψει και θα σας κάψει την τσέπη. Με ρέγουλο λοιπόν το αερόθερμο όσοι έχετε αερόθερμο, και τι να σας πω, τις μέρες που δεν κάνει και πάρα πολύ κρύο, φορέστε καλύτερα ένα ισοθερμικό, κουχουλιάστε και μέσα σε ένα κουβερτάκι, πάρτε και μια θερμοφόρα, γιατί στο τέλος με το αερόθερμο θα δείτε το λογαριασμό του ρεύματος και θα σας έρθει συγκοπή μία και καλή και δεν θα χρειάζεται να ζεσταίνεστε πλέον. Μα τι. Ναι, καλά έτσι, εκεί πέρα που έχει φτάσει το ρεύμα, παιδιά, το έχουμε πάθει όλοι. Την επόμενη συσκευή δεν το περίμενα ότι θα καταναλώνει τόση ενέργεια, αλλά καταναλώνει πολύ. Το πιστολάκι των μαλλιών. Από 1.800 έως 2.500 βατ. Με λίγα λόγια, από το να ισιώσετε το μαλλί, φτιάχτε καλύτερα το αρνάκι στη γάστρα που λέγαμε, στο φούρνο. Ανοίξτε το αερόθερμο 3 ώρες να ζεσταίνεστε. Εσείς λοιπόν που το χρησιμοποιείτε καθημερινά, υιοθετήστε καλύτερα ένα πιο χαλαρό στυλ. Δεν πειράζει. Ας μην είναι και κάθε μέρα το μαλλί πρόκα. Κάντε το επιμελώς ατιμέλιτο. Και αυτό είναι πάρα πολύ στη μόδα. Πώς να το κάνουμε δηλαδή. Επόμενη συσκευή. Το μάτι της κουζίνας. Αχ, αυτό το μάτι, το ένα μάτι, αναμένω, αναλόγως τόσο ή τόσο ή τόσο, καίει από 1.500 έως 2.000 βατ την ώρα. Θέλετε να βγω λοιπόν, ανοίγετε το μάτι, μετά θυμάστε να βράσετε και λίγο νερό, μετά πάλι να ζεστάνετε μια σάλτσα. Δεν πάει έτσι. Κάθε 3 και λίγο να καίτε ένα μάτι, όχι. Όσον αφορά λοιπόν το φούρνο και την κουζίνα, θα πρέπει να οργανωθείτε λιγάκι και ό,τι έχετε να μαγειρέψετε σε μια μέρα, να τα μαγειρέψετε όλα μαζί. Τι εννοώ με αυτό? Ότι όταν είναι αναμένος και ο φούρνος και 1 ή 2 μάτια, τότε το σύνολο της ενέργειας που καταναλώνετε είναι λιγότερη από να τα ανάβεις, να τα χρησιμοποιείς ένα-ένα. Τώρα, εδώ πέρα μια μικρή παρένθεση. Το έχετε ακούσει πολλές φορές, θα σας το πω κι εγώ. Τα περισσότερα σπίτια έχουν οικιακό ρεύμα, οπότε δείτε αν έχετε νυχτερινό ρεύμα, που το ξέρετε νομίζω ήδη, δείτε στην περιοχή σας ποιες είναι οι ώρες του νυχτερινού ρεύματος και φροντίστε να κάνετε τις δουλειές σας εκείνες τις ώρες, γιατί θα το πληρώσετε το ρεύμα φτηνότερα. Θέλω να δώσετε προσοχή και στον βραστήρα του νερού, γιατί και ο βραστήρας, εάν και είναι πιο οικονομικός από το να βράσεις νερό στην κατσαρόλα, και πάλι όμως καίει 1.200 έως 3.000 βατ την ώρα. Οπότε, ναι, έχεις γρήγορα το ζεστό στο νερό και είναι πιο οικονομικό, γιατί καταλάβατε, θα βράσει το νερό σε 2-3 λεπτά και όχι σε 15 όπως κάνει η κουζίνα. Αλλά, άμα κάνεις αλόγιστη χρήση, τότε και αυτή είναι μια πολύ ακριβή συσκευή για την τσέπη μας. Και πάμε τώρα στο στεγνοτήριο. Όσοι έχετε στεγνοτήριο. Και αυτό καταναλώνει πολλή ενέργεια, έως και 4.000 βατ. Εντάξει τώρα, αν έξω γίνεται ο χαμός, έχει θεομηνία, αν μένετε σε μια περιοχή της Ελλάδας που δεν την βλέπει ήλιος, χρησιμοποιήστε το. Αλλά στην Ελλάδα είμαστε και είναι δύσκολες οι συνθήκες φέτος το χειμώνα. Οπότε, καλό είναι να μην χρησιμοποιούμε πάρα πολύ και το στεγνοτήριο. Αμέσως μετά το στεγνοτήριο έχουμε το πλυντήριο πιάτων που καταναλώνει πολλή ενέργεια, από 1.000 έως 2.400 βατ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν θα το βάζετε να δουλεύει αν δεν είναι εντελώς γεμάτο. Θα το γεμίζετε μέχρι τα μπούνια. Ό,τι χωράει θα βάζετε μέσα. Τέτοιο αυτό. Δεν ξέρετε τι κάνω εγώ. Το βάζω. Και τα πιατάκια που είχε ένα πιατάκι εδώ, ένα πιατάκι εκεί, ένα πιατάκι εκεί, εγώ βάζω και ανάμεσα. Και άλλο πιατάκι ανάμεσα και άλλο πιατάκι ανάμεσα. Έτσι δεν είναι? Αυτό δεν κάνετε κι εσείς? Και μαχαίρια και πυρούνια παντού και κουτάλες. Ναι, πλυντήριο Tetris. Το βγάζει από μέσα και είναι όλη η κουζίνα. Και λες, μα καλά, είναι δυνατόν, όλα τα ντουλάπια χωρέσαν μέσα στο πλυντήριο? Και όμως χωρέσαν. Επόμενη συσκευή είναι το σίδερο των ρούχων, το οποίο καταναλώνει έως και 2.000 βατ. Σας έχω μια λύση, θα βγαίνετε τσελακωμένοι από εδώ και πέρα. Μια χαρά. Δεν θα έχετε να φοβάστε τίποτα. Όχι βέβαια, αλλά δεν είναι ανάγκη να είναι και όλα σιδερωμένα, καταλάβετε τι λέω. Ας είναι αυτά που φαίνονται. Τα υπόλοιπα είναι τσελακωμένα. Και πάμε στο κλιματιστικό, το οποίο, ναι, μεν τα μικρότερα κλιματιστικά καταναλώνουν από 900 βατ, αλλά μπορούμε να φτάσουμε και μέχρι τα 5.000 βατ την ώρα. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε
έτσι όπως έχει φτάσει να είναι το ρεύμα, το να ζεσθενόμαστε με το κλιματιστικό είναι πανάκριβο. Εάν έξω λοιπόν έχει πολύ κρύο και εσείς το ρυθμίζετε μέσα στο σπίτι ώστε να κυκλοφορείτε, πώς να το πω, τσίτσιδι, τότε να ξέρετε ότι πολύ ωραία όλη αυτή η γύμνια, αλλά θα πρέπει να έχουν τα ρούχα σας που δεν φοράτε και πολύ μεγάλες τσέπες για να πληρώσετε τον λογαριασμό του ρεύματος. Εάν τώρα το χειμώνα έξω έχει λιγότερο από 10 βαθμούς Κελσίου, καλό είναι η θερμοκρασία του κλιματιστικού να μην υπερβαίνει. Κοιτάξτε, παλιότερα λέγαμε τους 23 με 24. Εγώ θα σας πω 20-21 βαθμούς το πολύ. Άντε 22 με τη βία. Γιατί η εξωτερική μονάδα, εάν είναι παραπάνω, θα καταναλώνει με το κρύο περισσότερη ενέργεια για να μπορεί να αποδώσει. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό για τα κλιματιστικά να καθαρίζετε συχνά τα φίλτρα για να καταναλώνετε λιγότερη ενέργεια και να εισπνέετε πιο καθαρό αέρα. Γιατί πολύ απλά με τον καιρό σε αυτά πάνω τα φίλτρα συσσωρεύονται σκόνες, σωματίδια και άλλα πολλά, τα οποία κάνουν τον αέρα να μην περνάει μέσα από τα φίλτρα τόσο εύκολα και το κλιματιστικό να χρειάζεται πολύ περισσότερη ενέργεια για να λειτουργήσει σωστά. Τώρα, το έχουμε ακούσει πολλές φορές και νομίζω ότι πλέον μπορούμε όλοι να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι να επιλέγουμε συσκευές με την μεγαλύτερη ενεργειακή κλάση. Εάν βρείτε την ευκαιρία και αν μπορείτε να το κάνετε, να αντικαταστήσετε τις παλιές σας με άλλες συσκευές που έχουν αλφα ενεργειακή κλάση και με αυτόν τον τρόπο θα εξοικονομήσετε έως και 60% ενέργεια στην κάθε συσκευή. Μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο νούμερο. Η επένδυση αυτή μπορεί να κοστίζει όταν θα κάνουμε την αλλαγή στο μηχάνημα, όποιο και είναι αυτό, όμως σε βάθος χρόνου θα πάψετε να πληρώνετε τόσα πολλά χρήματα στους λογαριασμούς του ηλεκτρικού ρεύματος. Μια άλλη κίνηση για να εξοικονομήσετε ενέργεια στο σπίτι είναι να τοποθετήσετε θερμοστατικές βαλβίδες, ορίστε, με διακόπτες στα θερματικά σώματα. Αυτές οι βαλβίδες θα σας βοηθήσουν να ρυθμίσετε την θερμοκρασία των σωμάτων και άρα των χώρων που θέλετε, όπως εσείς θέλετε. Τι εννοώ με αυτό? Ότι θα μπορείτε, ας πούμε, σε ένα δωμάτιο που είσαστε περισσότερη ώρα να έχετε περισσότερη ζέστη, σε ένα άλλο δωμάτιο να μην έχετε τόσο πολύ ζέστη. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Εμένα δεν μου αρέσει το δωμάτιο να είναι ζεστό, παραδείγματος χάρη. Το βράδυ δεν θέλω να κοιμάμαι ζέστη, θέλω να είναι λίγο πιο δροσερό. Οπότε, αν είχα θερμοστατική βαλβίδα στο καλοριφέρ που δεν έχω, θα μπορούσα να είναι στο 2, παραδείγματος χάρη. Στο καθιστικό να είναι στο 4. Και πάτε έτσι λέγοντας. Παρένθεση, να σας το πω και αυτό. Μην επιχειρήσετε να τοποθετήσετε μόνοι σας αυτές τις βαλβίδες. Χρειάζεται ειδικός και για αυτή τη δουλειά. Κάτι άλλο που θα σας βοηθήσει να εξοικονομήσετε ενέργεια και παράλληλα να κάνετε και πολύ καλό στα μάτια σας είναι να χαμηλώσετε τη φωτεινότητα στις οθόνες από τις ηλεκτρονικές σας συσκευές. Αφήστε που όλα τα laptops, τα tablets, τα smartphones και οι τηλεοράσεις είναι πηγές εκπομπής μπλε φωτός που βλάπτουν τα μάτια μας, χαλάνε τον ύπνο μας και γενικότερα τους βιολογικούς ρυθμούς μας. Το επόμενο που σας λέω εδώ και χρόνια και επιμένω σε αυτό είναι να αντικαταστήσετε τις τυπικές λάμπες πυρακτώσεως με λάμπες LED. Ένα μόνο θα σας πω. Αλλάζοντας μία λάμπα πυρακτώσεως με LED θα εξοικονομήσετε περίπου 13 ευρώ το χρόνο ανά λάμπα. Δεν ακούγονται πολλά, Για υπολογίστε 10 λάμπες, 130 ευρώ. Και άμα είστε ο Κάρολος και έχετε τον Buckingham, 100 λάμπες, 1.300 ευρώ. 1.000 λάμπες, 13.000 ευρώ. Λίγα είναι, δεν είναι λίγα. Μα καθόλου. Και επιστρέφουμε στον χώρο της κουζίνας, γιατί αυτός είναι ο χώρος που καταναλώνουμε πάρα πολύ ενέργεια. Πάμε λοιπόν στα μάτια. Μην τοποθετείτε σκεύη, κατσαρόλες και άλλα σκεύη τηγάνια σε εστίες που έχουν μεγαλύτερη διάμετρο από αυτά. Δηλαδή, αυτή εδώ πέρα η κατσαρόλα πάει σε αυτό το μάτι. Εντάξει, να εφάπτεται κανονικά. Να ξέρετε ότι στο εμπόριο οι κατσαρόλες και τα μάτια έχουν τα ίδια standards. Δηλαδή, βγαίνουν σε συγκεκριμένα μεγέθη. Δεν βγάζει ο καθένας ό,τι μάτι του γουστάρει και ό,τι κατσαρόλα του γουστάρει. Δηλαδή, καταλάβατε. Υπάρχουν 4-5 μεγέθη, όλες οι κατσαρόλες, όλα τα μάτια είναι το ίδιο. Δεν βάζουμε την κατσαρόλα αυτήν εδώ για να γίνει κάτι πιο γρήγορα. Όχι, δεν γίνεται κάτι πιο γρήγορα. Αυτό που γίνεται είναι ότι ξοδεύετε πολύ περισσότερη ενέργεια. Ακόμα και αν περισσεύουν 2 εκατοστά μεταξύ της βάσης της κατσαρόλας και του ματιού, τότε σπαταλάτε περισσότερο ρεύμα και θερμότητα. Πολύ περισσότερο. Επίσης, μισό λεπτό να βάλω την κατσαρόλα εκεί, παιδιά, γιατί θα μας την άξει το λογαριασμό στον αέρα. Και τώρα περνάμε στο φούρνο. Ο φούρνος μου είναι αυτός. Γεια σας. Λοιπόν, μια συνήθεια που θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να εξοικονομήσετε ενέργεια είναι
να κλείνετε τον φούρνο, δηλαδή μαγειρεύετε ένα φαγητό και κλείνετε το φαγητό 10-15 λεπτά πριν τελειώσετε το μαγείρεμα. Πιστέψτε με ότι ο φούρνος θα είναι μέσα εδώ, μην τα ανοίξω, θα φύγει ενέργεια, θα σας πω σε μισό λεπτό. Ο φούρνος θα είναι πάρα πολύ ζεστός και το φαγητό θα μαγειρευτεί μια χαρά. Και ξέρετε κάτι, να σας το πω απλά, 10-15 λεπτά τη φορά, τώρα χωρίς πλάκα, είναι ώρες, είναι μέρες ολόκληρες μέσα στον χρόνο. Επίσης, αποφύγετε να Είναι παλιός ο δικός μου φούρνος, έχει χαλάσει λίγο το πρωτάκι. Επίσης, αποφύγετε να ανοιγοκλίνετε όλη την... Αποφύγετε να ανοιγοκλίνετε όλη την ώρα την πόρτα του φούρνου όταν βρίσκεται σε λειτουργία. Έτσι, σε κάθε άνοιγμα, να ξέρετε ότι χάνετε ένα πολύ σημαντικό ποσοστό της θερμότητας. Δηλαδή, κάθε φορά είναι φοβερό και έτσι η συσκευή αναγκάζεται να καταναλώσει περισσότερη ενέργεια για να ξαναζεσταθεί ο φούρνος. Και να σας πω και κάτι, δεν ζούμε στο 1850. Μπορείτε πλέον να δείτε απ' έξω. Έγινε το φαγητό, δεν έγινε το φαγητό, τι τα ανοίγετε κι εσείς, σαν τη γιαγιά μου, όλη την ώρα. Μια-δυο φορές φτάνει να τα ανοίξετε. Τι τα ανοίγετε κάθε 3 λεπτά. Σαν πως θα ψηθεί πιο γρήγορα, όχι, πιο αργά θα ψηθεί. Μία άλλη ιδέα είναι να ψήσετε όλα τα φαγητά μαζί και μια πολύ καλή ιδέα. Εξάλλου, οι σύγχρονοι φούρνοι διαθέτουν την κατάλληλη τεχνολογία για να ψήνουν πολλά φαγητά μαζί. Εάν πάλι μου έχετε παλιό φούρνο και δεν έχετε καινούριο, μην μου στεναχωριέστε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Υπάρχει το παλιό καλό κόλπο, κάνουμε τα φαγητά τράμπα. Περίπου στα μισά του χρόνου ψησίματος, αλλάξτε θέσεις στα ταψιά, το κάτω πάνω και το πάνω κάτω. Έτσι. Μια χαρά θα γίνει το φαγητό και θα φωνάξετε όλοι μαζί. Κουκλίτσα η κορίτσα! Μεγάλη εξοικονόμηση ενέργειας, μεγάλη όμως κάνουν και οι χύτρες ταχύτητας. Το φαγητό μαγειρεύεται πολύ γρήγορα και δεν χρειάζεται να έχετε για πολλή ώρα αναμένο το μάτι. Είναι φανταστικές για σκληρά κρέατα, είναι φανταστικές για όσπρια που κάνουν πάρα πολλή ώρα να γίνουν και με την χύτρα εξοικονομείτε 30 με 60% ρεύμα και κερδίζετε 70% χρόνο στο μαγείρεμα. Και πιο πλούσιοι θα είστε και περισσότερο ελεύθερο χρόνο θα έχετε. Φεύγουμε από το φούρνο και πηγαίνουμε στο ψυγείο. Όπως βλέπετε, έχω ένα από αυτά τα τεράστια τα αμερικάνικα τα δίφυλλα. Να το. Τέλος πάντων, το ψυγείο, λοιπόν, ακούστε. Προσοχή! Μη βάζετε... Προσοχή! Σας τρόμαξα. Μη βάζετε μέσα ζεστά φαγητά. Γιατί όταν τα βάζετε τα ζεστά φαγητά απευθείας στο ψυγείο, ανεβάζουν τη θερμοκρασία του ψυγείου και αυτό δυσκολεύεται πολύ να την επαναφέρει και η περισσότερη ενέργεια για να κρυώσει περισσότερο. Άρα, τι φεύγουν από την τσέπη? Χρήματα. Πολύ κακό για το ψυγείο είναι αυτό το πολύ κακό συνήθειο που έχουμε οι περισσότεροι, εσείς δηλαδή, εγώ το έχω, να ανοιγοκλίνετε συνέχεια την πόρτα. Ψέματα σας λέω. Το καταλαβαίνω, το περνάω κι εγώ. Θα σας πω τι συμβαίνει κάθε βράδυ. Λέω κάθε βράδυ. Όχι, δεν θέλω να φάω. Μετά από 5 λεπτά λέω, όχι, δεν θέλω να φάω. Μετά από 5 λεπτά λέω, εντάξει, θα φάω λίγο. Και ανοίγω το ψυγείο και τρώω λίγο. Και μετά από 3 λεπτά λέω, φάω κι άλλο λίγο. Και το θέμα μου είναι απλό, να σας το πω για να το καταλάβετε. Αφού θα τα ανοίξετε το ψυγείο 32 φορές και θα κλαπακιάσετε ό,τι έχει μέσα. Έτσι, και αυτό γίνεται κάθε βράδυ σχεδόν. Πρέπει να το αποφασίσετε. Όταν σας πιάνουν οι λιγούρες, ανοίξτε μία και καλή το ψυγείο, βγάλτε τα όλα να τα φάτε και μετά θα έχετε εξοικονομήσει πάρα πολύ ενέργεια. Βέβαια, καταλάβατε. Θα την έχετε καταναλώσει εσείς όλοι αυτοί που θα βρίσκετε μέσα του, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Άλλη μια πολύ σημαντική συμβουλή για το ψυγείο είναι να το ξεσκονίσετε καλά από την πίσω μεριά. Από την πίσω μεριά συσσωρεύει πολύ σκόνη που δεν το επιτρέπει να λειτουργεί κανονικά. Επίσης, εντάξει, το ξεσκόνισα μια χαρά, θέλω να τσεκάρετε ότι απέχει το ψυγείο σας από τον τοίχο τουλάχιστον 10 εκατοστά. Αυτή λοιπόν είναι η ασφαλής απόσταση για να μην υπερθερμαίνετε και να μην καταναλώνει επιπλέον ενέργεια η συσκευή σας. Κάτι ακόμα, και αυτό νομίζω δεν το ξέρετε και θα σας αρέσει πάρα πολύ. Κάτι ακόμα που θέλω να θυμάστε λοιπόν είναι ότι θέλω να έχετε πάντα γεμάτο τον καταψύκτη. Θα μου πείτε, ρε Σπύριο, τι είναι αυτά που λες? Θα πάω στο σούπερ μάρκετ να κατεβάσω το μισό σούπερ μάρκετ για να είναι γεμάτος καταψύκτης. Και γιατί? Άκου να δεις τώρα. Ακόμα και αν δεν έχει φαγητό, εγώ δεν σας λέω το γεμίστε φαγητά, γεμίστε το με πάγο. Τι να σας πω, πάρτε παγοκυψέλες. Όμως η κατάψυξη πρέπει να είναι πάντα γεμάτη. Ένας γεμάτος καταψύκτης, μια γεμάτη κατάψυξη χρειάζεται πολύ λιγότερη ενέργεια για να μείνει παγωμένη. Ένας άδειος χώρος θα πρέπει να παγώνει όλη την ώρα. Καταλάβατε? Γεμίστε την κατάψυξη. Θα κερδίσετε χρήματα. Κάτι άλλο που δεν θέλω να ξεχνάτε, εσείς που έχετε παλιά ψυγεία, είναι να κάνετε απόψυξη εάν δείτε ότι συγκεντρώνεται πάγος. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, τις περισσότερες φορές το ξεχνάμε, φτάνουμε στο σημείο να ανοίγουμε την κατάψυξη και από εκεί που είναι τόση να έχει μείνει μια τρυπούλα στη μέση.
που κάνεις μάχη με το κοτόπουλο για να βγει. Οπότε προσέξτε, εάν το ψυγείο σας έχει πιάσει πάγο, αυτό σημαίνει ότι πετάτε πολλά ευρώ. Φύγαμε λοιπόν και πάμε στο πλυντήριο. Εάν θέλετε πραγματικά να κάνετε εξοικονόμηση ενέργειας από το πλύσιμο, στέγνομα και σιδέρωμα των ρούχων, κάντε τα εξής πολύ απλά πράγματα. Φροντίστε να βάζετε πλυντήριο μόνο σε περίπτωση που δεν ξέρατε τι είναι το πλυντήριο. Αυτό είναι. Φροντίστε λοιπόν να βάζετε πλυντήριο μόνο όταν το πλυντήριο είναι γεμάτο. Μην κάνετε μισοάδιες πλύσεις. Αποφύγετε την πρόπλυση, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Και μειώστε τη θερμοκρασία του νερού στους 30 βαθμούς. Οι 30 βαθμοί είναι μια χαρά και εξάλλου τα σύγχρονα απορρυπαντικά καθαρίζουν το ίδιο καλά και σε χαμηλότερες θερμοκρασίες. Αυτό το βίντεο μπορεί να έφτασε στο τέλος του, αλλά ελπίζω ότι για εσάς θα είναι η αρχή για ένα πιο γεμάτο πορτοφόλι και μια πιο υπεύθυνη στάση απέναντι στην κατανάλωση ενέργειας. Επίσης, ελπίζω, εάν δεν έχετε ξεκινήσει ήδη να το κάνετε, να αλλάξετε και τις συνήθειές σας στο σπίτι και να μου αφήσετε στα σχόλια σας παρακαλώ τα δικά σας tips, τις δικές σας συμβουλές για να εξοικονομήσουμε ενέργεια, για να τα διαβάσουμε εμείς όλοι εδώ στην όμορφη κοινότητα που έχουμε στο YouTube, να τα μάθουμε και να τα κάνουμε και εμείς στα δικά μας σπίτια. Πριν φύγετε, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα like, οπωσδήποτε αφήστε το σχόλιο σας, χτυπήστε και το καμπανάκι. Σας εύχομαι να είστε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας και το σπίτι σας και να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το φτιάξουμε, μαζί θα το αλλάξουμε. Δεν θέλω να μου στεναχωριέστε για τίποτα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια!